Αλλαγή. Δεξιά μπροστά, ναι.
Λίγο πίσω να βλέπουμε μετά. Ωραίο, ευχαριστούμε. Τέσσερα ομαδικά τα μαχήμια. Look out!
Αλλαγή. Ρόνι. Στα δεξιά ζώνη. Αλλαγή.
4 ομαδικά οι άναρχοι. Αλλαγή. 3 φάουλ το 7. Εγώ στον Κωνσταντίνο και του λέω το μάτσι κανονικά η άδεια δεν είναι. Και ρε παιδί δεν πάω. Και με ξύνεις. Έτσι με πάω μέσα δεν είναι αν πάει καλά. Δύο. Σας σου παίρνω μέσα. Δεν έχουμε λίγο να την πανιώσουμε. Καμιά ένεση. Κρίμ. Τι να κάνω. Μαλακές εγώ δεν μπορώ. Τρία φάουλ έχει το 7. Μόνο ένας, έτσι. Να είναι και το 9 έχει 2. Ωραία. Εννιά για τέλος.
Foul το 9. Time out.
Τέσσερα ομαδικά τα μαχήμια.
Και οι δύο ομάδες 4 ομαδικά. 3 φάουλ το 22. Έντεκα για τέλος. Τρία. Έτσι για ψηλούς, μόνο το μένει για την προσωπικά. Σίγουρο. Μόνο το μένει. Για σίγουρο, ψηλούς, θα πέσει και πουλής. Θα παίζει. Πάρει το τέτοιο. Αν και τον πάρει, τον Παναγιώτη. Αυτό, ναι. Αυτό που θέλει να το μείνει. Σάρια. Πέρα από σένα. Εντάξει, ότι εγώ δεν ξέρω πότε θα παίζει το θέμα. Έχει ένα που ήρθε μόλις φορά που θα είναι αμυδές. Όχι, δεν παίζει. Έχει ένα που ήρθε με προπόνηση. Ναι, ναι. Έχει το Μουκάκι του Νίκη. Δεν είναι κακή. Αυτό με τα άσπρα το πεινάει. Μας διονύσει συνδέα. Δύο από τους τρεις. Αλλά δύο από τους τρεις νομίζω. Αυτή είναι αυτή η μέσα του σκηνή. Μια αλλαγή. Έλα να πω αυτό μουζάκι στυλ παίκτη προπονητή. Καλώς τώρα. Μπασκετικός. Δεν θα κάνει τη διαφορά να το πάρει. Κάνει τα βασικά καλά. Τρία φάουλ του 33.
3 δεύτερα για επίθεση. Ναι, ναι. Αλλαγή. 4 ομαδικά τα μαχήμια. Bye bye. Λίγο πιο πίσω, λίγο πιο πίσω.
10 για τέλος.